Καλημέρα, καλή χρονιά. Γεια σας κύριε Χαριτάτο, καλή χρονιά. Σας ευχαριστώ. Με το δεξί μπήκατε κύριε Τσιτσικώστα. Ναι, πράγματι. Σε μια πολύ δύσκολη εποχή όμως. Κυριολεκτικά, ναι. Σε μια δύσκολη εποχή και πρέπει να καθαρίσετε και το όνομα της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας στο βαθμό που επικοινωνιακά έχει φθαρεί. Επικοινωνιακά λέω πάλι, έτσι. Αλλά και από την άλλη να ξεμαλύνετε και τις σχέσεις σας εκτός με τον κύριο Ψωμιάδη. Φαντάζομαι δεν θα τα αφήσει έτσι να περάσει αυτό. Γιατί ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, ναι, μεν τώρα συνενεί στις εξελίξεις, αλλά αργότερα δεν ξέρω ποια θέση θα κρατάει. Κύριε Χαριτάτο, δεν είναι μόνο επικοινωνιακά, είναι και ουσιαστικά. Εδώ ξεκίνησε μια καινούργια μέρα, γυρίσαμε σελίδα. Δεν πρόκειται να συνεχιστούν ή να ακολουθούν ούτε ο τρόπος, ούτε οι σκέψεις, ούτε φυσικά η διοίκηση της προηγούμενης κατάστασης. Η εντολή που πήρα από τους περιφερειακούς συμβούλους το Σάββατο στις εκλογές ήταν ξεκάθαρη. Και ήταν στη λογική του να τα αλλάξω όλα. Ήδη ξεκινώ τις αλλαγές σε επίπεδο πολιτικών προσώπων. Ναι. Και συνεχεία θα προχωρήσω και στα πρόσωπα της διοίκησης. Θα μπουν άνθρωποι ικανοί, οι οποίοι θα είναι διατεθειμένοι να ματώσουν τον επόμενο 1,5 χρόνο μέχρι να μας ξανακρίνουν οι πολίτες για να φέρουμε απτά συγκεκριμένα αποτελέσματα στην περιοχή μας. Όταν λέτε αλλαγές, περιμένει πολλά από εμάς. Συμφωνώ. Όταν λέτε αλλαγές, κύριε Τσιτσικώστα, εννοείται ότι πρόσωπα από το στενό περιβάλλον του κύριου Ψωμιάδη θα πρέπει να περάσουν στην άκρη. Δεν σημαίνει ότι τους διώκετε, σημαίνει ότι απλά θα τους βάλετε στην άκρη για να έρθουν φρέσκα πρόσωπα με φρέσκες ιδέες ή φρέσκες αντιλήψεις που ενδεχομένως δεν κρατάνε και, αν θέλετε, και το φορτίο της σχέσης με τον κύριο Ψωμιάδη. Είναι ακριβώς έτσι, αλλά όχι με τη λογική ακριβώς της δίωξης. Της εκδικητικότητας, ας πούμε. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Σε καμία περίπτωση τέτοια. Αντίθετα, θα γίνει αυτό στη λογική της ανανέωσης. Και θα είναι άνθρωποι που θα μπορούν να υπηρετήσουν τη νέα λογική που πρεσβεύω εγώ. Η λογική που πρεσβεύω εγώ είναι λίγα λόγια, πολλή δουλειά και συγκεκριμένα αποτελέσματα. Θα τους θέσω στόχους, θα τους ζητήσω συγκεκριμένα αποτελέσματα και πολύ σφιχτά χρονοδιαγράμματα, κύριε Χαριτάτο. Όσοι μπορούν να ακολουθήσουν αυτήν την πολιτική θα το κάνουν. Όσοι δεν μπορούν θα μείνουν στην άκρη. Και αν έρθετε στη δύσκολη στιγμή, κύριε Τσιτσικώστα, όπως δηλώνει ότι βρέθηκε ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, να εξυπηρετήσει τον αναπεγνωσμένο και αδύναμο να ταπεξέλθει στα όσα του ζητά ο κρατικός μηχανισμός που τόσο τον έχει ταλαιπωρήσει πολίτη. Θα βάλετε νερό και εσείς στο κρασί σας ή θα είστε σκληρός, όπως τουλάχιστον φέρετε να μην ήταν ο Παναγιώτης Ψωμιάδης απέναντί του, θα είστε σκληρός και θα ζητήσετε τα πρόστιμα που ενδεχομένως θα έχει στην πλάτη του να πληρωθούν μέχρι το τελευταίο λεπτό του ευρώ? Κύριε Χαριτάτο, επειδή η απάντησή μου αυτή θα τα αντιμετωπίσετε, αντιλαμβάνεστε. Κατά κάποιο τρόπο να δοθεί μια ανάγνωση περίεργη και επειδή αφορά σε απόφαση της δικαιοσύνης, θα σας πω ξεκάθαρα ότι επί των ειδικών μου ημερών δεν πρόκειται να παρεκκλίνω του νόμου σε καμία περίπτωση. Είναι απόλυτα λογικό να υπάρχουν περιπτώσεις που πρέπει να τις δει κανείς πιο ανθρώπινα, αλλά σε καμία περίπτωση δεν μπορούμε να παρεκκλίνουμε από τον νόμο, ηθικά, όταν πρόκειται για ανθρώπους οι οποίοι έχουν υποπέσει στο ίδιο αδίκημα πάρα πολλές φορές. Ποιος είναι ο πρώτος στόχος σας για τα θέματα που αφορούν την Κεντρική Μακεδονία, κύριε Τσιτσικώστα, κύριε Περιφερειάρχα? Ποιος είναι ο πρώτος άμεσος στόχος? Αυτό που πιστεύετε, ποιο θέμα έχει πάει πολύ πίσω, ποιο είναι το βασικό πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσετε? Γιατί υπενθυμίζω ότι η Μακεδονία έχει τα υψηλότερα ποσοστά ανεργίας. Είναι δύο πράγματα, κύριε Χαριτάτο. Το βασικότερο είναι ότι η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας δεν κατάφερε να κερδίσει το στίχημα για το οποίο ουσιαστικά δημιουργήθηκαν οι περιφέρειες της χώρας. Ποιο είναι αυτό? Το αναπτυξιακό κομμάτι. Οι περιφέρειες της χώρας δημιουργήθηκαν και γι' αυτό έχουν και την διαχείριση του ΕΣΠΑ στη λογική του να παίξουν σημαντικό ρόλο στο κομμάτι της ανάπτυξης. Αυτό η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας στο στοίχημα δεν το έχει κερδίσει ακόμα. Άρα το ένα κομμάτι είναι να επιταχύνουμε τους ρυθμούς στο κομμάτι αυτό, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι αν προχωρήσουν έργα, αν προχωρήσει αυτό που υπολοιπόθηκε η ανάπτυξη, και θέσεις εργασίας θα δημιουργηθούν και ασφαλώς πολλά θετικά επακόλουθα για την κοινωνία και την οικονομία την τοπική. Και το δεύτερο κομμάτι, στο οποίο θα εστιάσω, είναι ο εξυγχρονισμός της δημόσιας διοίκησης και της διοίκησης της περιφέρειας και στους 7 νομούς της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, διότι θεωρώ ότι έχουμε μείνει πίσω. Νέες τεχνολογίες πρέπει να μπουν, αξιοκρατικά κριτήρια στους υπαλλήλους, να αντιληφθεί ο πολίτης ότι είμαστε φιλικοί προς αυτόν και όχι άλλο ένα εμπόδιο στην καθημερινότητά του. Αυτή είναι χοντρά οι δύο στόχοι που βάζω. Βέβαια, σας λέω ότι το επόμενο διάστημα θα παρουσιάσω τις προτεραιότητες μου και τους κύριους άξονες πολιτικής που θα ακολουθεί στον 1,5 χρόνο.
Εγώ απλά να θέσω, να υπενθυμίσω, τα ξέρετε πολύ καλά και εσείς, τα ξέρουν και οι κάτοικοι της Θεσσαλονίκης που μας ακούνε αυτή τη στιγμή μέσα από τον Παλμό 96,5, ότι τουλάχιστον 2.800 επιχειρήσεις έχουν περάσει τα σύνορα τους τελευταίους 16-18 μήνες. Να υπενθυμίσω ότι όταν κατεβάζει νερά η στροφή της Νεαπόλεως, μποτιλιάρει η κεντρική αρτηρία και υπάρχει μποτιλιάρισμα σε όλη την πόλη. Να υπενθυμίσω δηλαδή από τα πιο χοντρά μέχρι τα πιο απλά προβλήματα. Νομίζω ότι η Θεσσαλονίκη είναι λίγο ξεχασμένη. Και δεν το λέω γιατί ήταν η κεντρική ρητορική του Παναγιώτη Ψωμιάδη σε όποια τηλεοπτική του εμφάνιση. Το λέω γιατί και εγώ έρχομαι στη Θεσσαλονίκη, έχω φίλους εκεί που αισθάνονται πλέον έτσι. Αισθάνονται άδικα έτσι, ή δεν πρέπει να γίνει σημαία? Πρέπει να κινηθείτε σιωπηρά, λέτε, χωρίς πολλώσεις, χωρίς πειραματισμούς επικοινωνιακούς? Κύριε Χαριτά, το ξέρω καλά ότι και φίλους έχετε στη Θεσσαλονίκη, κυρίως όμως έχετε φίλες. Θα σας πω όμως ότι εγώ διαφωνώ με τη λογική αυτή. Το ζητούμενο για τη Θεσσαλονίκη δεν είναι τι κάνει η Αθήνα για μας, αλλά τι κάνουμε εμείς για τη Θεσσαλονίκη. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι εμείς οι Θεσσαλονικείς πρώτα πρέπει και οι Μακεδόνες γενικότερα να αποφασίσουμε πού θέλουμε να πάμε και με βάση αυτό να διεκδικούμε με σοβαρότητα και στοιχεία. Και από εκεί πέρα να αφήσουμε λίγο πίσω τη λογική ότι η Αθήνα, η κακιά Αθήνα και ο κακός Νότος ρίχνει πάντα τη Θεσσαλονίκη. Ζητήσαμε με αξιώσεις και σοβαρότητα ποτέ κάτι και δεν το πετύχαμε? Όχι. Αν είμαστε ενωμένοι, βάλουμε συγκεκριμένους στόχους και τους κυνηγήσουμε μέχρι τέλους, εγώ κύριε Χαριτά το πιστεύω θα τους πετύχουμε. Σας αποδεσμεύω μια, φαντάζομαι, ερώτηση που σας κάνουν όλοι. Γνωστοί και άγνωστοι που σας συναντούν και εκεί στον δρόμο. Είστε έτοιμος για τις τρικλοποδιές? Ναι, πανέτοιμος. Γιατί υπάρχει παγιωμένη κατάσταση δεκαετιών, το ξέρετε πολύ καλά εκεί, στην περιοχή. Είναι προφανές, αλλά εγώ είμαι αποφασισμένος για όλους, κύριε Χαριτάτο. Στην πολιτική είμαι αποφασισμένος για όλα. Στην πολιτική δεν έχω μπει για να ζήσω, δεν έχω μπει για να λύσω τα προβλήματά μου, ούτε να αναδειχθώ κοινωνικά. Έχω μπει για να δώσω λύση στα προβλήματα. Έχω τη δουλειά μου, άφησα τον κόσμο του επιχειρήν για να μπω στην πολιτική. Εάν δεν τα καταφέρω, για μένα είναι ένα μεγάλο στοίχημα αυτό που ξεκίνησε χτες. Αν δεν τα καταφέρω, θα γυρίσω στο σπίτι μου. Δεν πρόκειται να κάνω πίσω, να βάλω νερό στο κρασί μου σε θέματα που θεωρώ εγώ ότι είναι αδιαπραγμάτευτα. Κύριε Περιφερειάρχα, σιδερένιος, σιδεροκέφαρος που λένε, να πάνε όλα καλά. Ελπίζω να τα λέμε μόνο για καλό. Και σε πρώτη ευκαιρία που θα βρεθούμε στο στούντιό μας στη Θεσσαλονίκη, στον Παλμό 96,5, θα είναι χαρά μου να κάνω μια κουβέντα στο στούντιο. Θα χαρώ ιδιαίτερα.